Ο κάθε πρόσφυγας ξέρει ότι πρέπει να δώσει χρόνο στην κοινωνία που τον υποδέχεται. Η ομαλή κοινωνική ένταξη των προσφύγων δεν είναι εύκολη υπόθεση. Ιδίως μέσα στις συνθήκες της οικονομικής κρίσης και της ανεργίας. Η ζωή γίνεται πιο δύσκολη για όσους είναι εκτεθειμένοι στη φτώχεια και τον αποκλεισμό. Η ζωή γίνεται πιο δύσκολη γιατί ο καθένας χρειάζεται να κάνει μια επιπρόσθετη προσπάθεια για να καταλάβει τον άλλο. Κρίση χτύπησε και την Κύπρο. Πολλοί άνθρωποι είναι άνεργοι. Πρόσφυγες δεν έχουν ειδική μεταχείριση. Είναι όπως τους φτωχούς και τους άνεργους Κυπραίους. Θέλουν να βοηθήσουν με οποιοδήποτε τρόπο και είναι έτοιμοι να κάνουν οποιαδήποτε δουλειά. Ο Άχμετ Μοχάμετ και η Ράντα Αλχασάν είναι οι στυλοβάτες των οικογενειών τους στην προσπάθειά τους να ενταχθούν στην κυπριακή κοινωνία. Έμαθαν γρήγορα και μιλάνε πολύ καλά ελληνικά. Μπήκαν πρώτοι στο πανεπιστήμιο. Ανοίχθηκαν στην κοινωνία. Ο Άχμετ θα γίνει γιατρός. Η Ράντα είναι στο πανεπιστήμιο και αξιοποιεί από τώρα τις γλωσσικές δεξιότητές της, αραβικά, αγγλικά, ελληνικά, σε διεθνές πρακτορείο ειδήσεων που εδρεύει στην Κύπρο. Ζούμε με τους δικούς μας την προσπάθειά τους να ενταχθούν στην κυπριακή κοινωνία. Δεν θέλουν να μείνουν σε επιδόματα και να θεωρούν ένα βάρος στο κυπραίο φορολογούμενο. Θέλουν βοήθεια για να βρουν δουλειά και να ζήσουν. Το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων και η Κυπριακή Δημοκρατία συγχρηματοδοτούν προγράμματα στην Κύπρο για βελτίωση των συνθηκών υποδοχής αιτητών ασύλου, την καλύτερη και ταχύτερη εξέταση των αιτήσεων και την ομαλή ένταξη στην κυπριακή κοινωνία των δικαιούχων διεθνούς προστασίας. Ξεχωρίζουν τα προγράμματα που αφορούν τη φιλοξενία και σύντηση αιτητών ασύλου, τη ψυχολογική και κοινωνική στήριξη αιτητών ασύλου και δικαιούχων διεθνούς προστασίας, τη νομική βοήθεια σε αιτητές ασύλου και την ευαισθητοποίηση της κοινής νόμης για τους δικαιούχους διεθνούς προστασίας. Κάθε πρόσφυγας που καταφέρνει να μπει στην αγορά εργασίας, παρά τις γλωσσικές και άλλες δυσκολίες, δημιουργεί σημαντικό όφελος για την οικογένειά του, αλλά και για την κυπριακή κοινωνία. Στη Λάρνακα, όπως και παντού στην Κύπρο, η οικονομική κρίση και η ανεργία δεν ξεχωρίζει τους ανθρώπους με βάση τη θρησκεία και την καταγωγή. Παρά τις δυσκολίες και τα δικά τους επιπρόσθετα προβλήματα, μερικοί Παλαιστίνοι βρήκαν τον τρόπο να φτιάξουν μικρές βιοτεχνίες και επιχειρήσεις. Ένας δημιούργησε μια καφετέρια με ναργιλέδες κοντά στο λιμάνι. Ένας άλλος είναι καλός τεχνικός στην κινητή τηλεφωνία. Ο αναγνωρισμένος πρόσφυγας και ο δικαιούχος συμπληρωματικής προστασίας έχουν τα ίδια δικαιώματα στην εργασία με τον κάθε Κύπριο και Ευρωπαίο πολίτη. Μπορούν να εργαστούν σε οποιαδήποτε θέση εργασίας. Ο αιτητής ασύλου δικαιούται να εργαστεί μόνο σε καθορισμένα από το κράτος επαγγέλματα που δεν υπάρχει ζήτηση από Κυπρίους. Πολλοί πρόσφυγες διαθέτουν υψηλά προσόντα, επιστημονική ή τεχνική κατάρτιση και μπορούν να προσφέρουν με τις ειδικές δεξιότητες και εμπειρίες τους στην οικονομική ανάπτυξη. Φτάνει να βρουν τον τρόπο να σταθούν στα πόδια τους και να ξαναδημιουργηθούν. Δεν μπορώ να δουλεύω το δημοσιογράφο στην Κύπρο. Είναι δύσκολο τούτο. Ναι. Επειδή έχω επάγγελμα για ζαχαροπλαστείο, δουλεύω. Ο Χασάν Ασφούρ φτιάχνει με την οικογένειά του θαυμάσια γλυκά της Μέσης Ανατολής. Έχει φέρει μαζί του τον πλούτο της περιοχής καταγωγής του, το προσωπικό του μεράκι και την απόφασή του να βγάλει το μεροκάματο. Με τη βοήθεια του Κυπρίου φίλου του, του Λάζαρου, απέκτησε και τον εξοπλισμό του ζαχαροπλαστείου. Όνομα Λάζαρος. Μα δίνει βοήθεια, δέγμα ζυμωτήρι και μίξαρ και τραπέζι και πολλά πράγματα και δεν παίρνει λεφτά από μένα. Όταν να δουλεύω για φίλο, στο χέρια μου, νιώθω όταν να δουλεύω. Είναι η μηχανή, είναι η θεία ζυμάρια φίλο και έχω εμπειρία πολλά χρόνια και όταν αγοράζω εμπορεύματα και αλεύρι και καλύψω είναι καλύτερα και ακριβώς. Δεν αγοράζω από φτηνό. Εάν θέλω να αγοράζω τα πάντα είναι φτηνά, θα χάνω πελάτες. Οι πρόσφυγες που ζουν στην Κύπρο αναζητούν μια δεύτερη πατρίδα. Κανείς δεν γνωρίζει αν ποτέ θα επιστρέψουν στη χώρα καταγωγής τους. Ίσως χρειαστεί να περάσουν πολλά χρόνια. Ίσως οι συνθήκες στη χώρα τους να μην το επιτρέψουν ποτέ. Οι πρόσφυγες που ζουν στην Κύπρο θέλουν να νιώσουν τη χώρα που μεγαλώνει τα παιδιά τους ως μια νέα πατρίδα, για να κάνουν όνειρα,
για να δημιουργήσουν μια φυσιολογική ζωή. Θέλω να γίνω ψυχολόγος διότι αγαπώ τη ψυχολογία πάρα πολύ και αρέσκει μου να βοηθώ τους συνανθρώπους. Νιώθω ότι είμαι Κυπραίος κάπου, εντάξει. Εγώ στη χώρα μου δεν την είδα, πού ποτέ την είδα. Δεν ξέρω επειδή είχε πόλεμο και δεν έζησα πολλές μέρες εκεί. Θέλω να μου πεις πώς είναι για σένα η Κύπρος. Αγαπώ την σαν τη μάμα μου. Τόσο πολύ.